Οι εμβοές, ή αλλιώς το κουδούνισμα στα αυτιά, είναι ένα ενοχλητικό σύμπτωμα που προκαλείται από τη συσσόρευση κεριού. Μπορεί επίσης να οφείλεται σε μολύνσεις ή πληγές στα αυτιά. Πρόκειται για έναν αχνό ήχο που προκαλείται στο ένα ή και τα δύο αυτιά, σχεδόν πάντα συνοδεύεται από πονοκεφάλους, δυσκολία στην ακοή ή προβλήματα συγκέντρωσης. Αυτό μπορεί να συμβαίνει για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά μπορεί να συμβαίνει και κατά περιόδους, δημιουργώντας ελάχιστα προβλήματα. Ενώ συνήθως δεν αποτελεί σοβαρό πρόβλημα και είναι φυσιολογικό να το βιώνουμε περιστασιακά, είναι πάντα φρόνιμο να το αντιμετωπίζουμε ώστε να αποφύγουμε τις επιπλοκές. Ευτυχώς, υπάρχουν 100% φυσικές λύσεις οι οποίες θα σας βοηθήσουν να επιταχύνετε την ανακούφιση. Ανακαλύψτε τες. 1. Σισαμέλαιο. Το σισαμέλαιο έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες οι οποίες βοηθούν να καταπραίνετε τον ερεθισμό των αυτιών και έτσι να μειώσετε το κουδούνισμα. Εφαρμόζοντας το απευθείας θα ξεβουλώσετε τα κανάλια των αυτιών και θα διευκολύνετε την αφαίρεση του παραπανίσιου κεριού. Τρόπος χρήσης. Πρώτα, ζεστάνετε μια μικρή ποσότητα σισαμελαίου και βάλτε 5 σταγόνες σε κάθε αυτή. Ελέγξτε τη θερμοκρασία πριν το χρησιμοποιήσετε καθώς δεν πρέπει να είναι καυτό. Γύρετε το κεφάλι σας ώστε να φτάσει το προϊόν στο εσωτερικό τμήμα των αυτιών σας και μείνετε σε αυτή τη στάση για 2 ή 3 λεπτά. Έπειτα, αφαιρέστε τα υπολείμματα με ένα καθαρό πανάκι. 2. Μιλόξιδο. Τα οργανικά οξέα που βρίσκονται στο μιλόξιδο είναι χρήσιμα για την ανακούφιση από τις μολύνσεις, οι οποίες προκαλούν προβλήματα και κουδούνισμα στα αυτιά. Αυτή η φυσική αλκαλική ουσία καταπολεμά τους ιούς και τα βακτήρια, και σας βοηθά να καθαρίσετε το κερί από τα αυτιά. Τρόπος χρήσης. Διαλύστε μια κουταλιά της σούπας μιλόξιδο σε ένα ποτήρι με χλιαρό νερό και πιείτε το με άδειο στομάχι. Επίσης, αναμίξτε ίσα μέρη μιλόξιδου και νερού. Βάλτε 3 με 5 σταγόνες σε κάθε επηρεαζόμενο αυτί. 3 λάδι καρύδας. Ευρέως γνωστό για τα υψηλά του επίπεδα σε αντιμικροβιακού και αντιφλεγμονώδεις παράγοντες, το λάδι καρύδας είναι μια εναλλακτική θεραπεία για την ανακούφιση από τις εμβοές και τις μολύνσεις των αυτιών. Λιώνει το περιβάλλον των ιών και των βακτηρίων και έτσι αποτρέπει τον πολλαπλασιασμό του στα κανάλια των αυτιών. Τρόπος χρήσης. Ζεστάνετε μια μικρή ποσότητα από οργανικό λάδι καρύδας και βάλτε 3 με 5 σταγόνες σε κάθε αυτή. Γύρετε το κεφάλι σας ώστε να φτάσει τα εσωτερικά τμήμα των αυτιών. Μετά από 3 λεπτά, αφαιρέστε τα υπολείμματα του κεριού με ένα υγρό πανί. 4. Οξυζενέ. Το οξυζενέ ή αλλιώς υπεροξίδιο του υδρογόνου, έχει αντιμικροβιακές ιδιότητες που μπορούν να αντιμετωπίσουν το κουδούνισμα στα αυτιά όταν αυτό προκαλείται από μόλυνση ή υπερβολική παραγωγή κεριού. Τα συμπλέγματά του καταπραίνουν τον ερεθισμό των αυτιών και αποκαθιστούν την κυκλοφορία του αίματος στην περιοχή για να προαχθεί η ανακούφιση. Τρόπος χρήσης. Βάλτε 3 ή 4 σταγόνες στο επηρεαζόμενο αυτί και αφήστε το να δράσει για 5 λεπτά προτού το αφαιρέσετε. Επαναλάβετε τη διαδικασία κάθε 6 ώρες. 5. Ελαιόλαδο. Χάρη στα αντιοξυδοτικά και τα απαραίτητα λιπαρά οξέα του, αυτό το φυτικό λάδι είναι μια φυσική λύση ενάντια στα προβλήματα που επηρεάζουν την υγεία των αυτιών σας. Όταν το καταναλώνετε, ενδυναμώνετε το ανοσοποιητικό σας σύστημα, ενώ με την απευθείας εφαρμογή του καταπραίνονται οι φλεγμονές και οι εμβοές. Τρόπος χρήσης. Ζεστάνετε λίγο έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Εφόσον είναι ζεστό, όχι καυτό, βάλτε 3 σταγόνες στο αυτί που παρουσιάζει το πρόβλημα. Αφήστε το να δράσει για 3 λεπτά με το κεφάλι σας στο πλάι, και έπειτα απομακρύνετε το. 6. Ανανάς.
Η κατανάλωση αρκετών μερίδων ανανά κατά τη διάρκεια της ημέρας μπορεί να σας βοηθήσει να μειώσετε τις ενοχλητικές εμβοές και τις μολύνσεις των αυτιών. Αυτό οφείλεται σε ένα ένζυμο που ονομάζεται βρομελίνη, η οποία βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος. Έτσι καταπολεμούνται οι φλεγμονές και αποτρέπονται οι επιθέσεις των ιών και των βακτηρίων. Τρόπος χρήσης. Τρώτε έως 3 φέτες ανανά την ημέρα όταν σας ενοχλούν τα συμπτώματα. 7. Grapefruit. Χαμηλό σε θερμίδες και πλούσιο σε αντιοξυδοτικά και φυτικές ίνες, το grapefruit είναι ένα ακόμη διατροφικό συμπλήρωμα που μπορεί να επιταχύνει την ανακούφιση από τα προβλήματα των αυτιών. Ο φυσικός χυμός του είναι αντιφλεγμονώδης και βοηθά να βελτιωθεί η ροή του αίματος για τον έλεγχο των μολύνσεων και των ασθενειών. Τρόπος χρήσης: πιείτε 2 ή 3 ποτήρια χυμό grapefruit αν υποφέρετε από κουδούνισμα στα αυτιά. Αν σας ενοχλεί αυτό το σύμπτωμα, δοκιμάστε μία από τις παραπάνω θεραπείες και επωφεληθείτε από τις ιδιότητές τους. Αν γίνει επίμονο όμως, συμβουλευθείτε έναν γιατρό για να δείτε αν οφείλεται σε κάποιο τραύμα ή σε κάποια πιο σοβαρή μόλυνση. Οι τελευταίες εξελίξεις της οστεοαρθρίτιδας. Ποιες είναι οι τελευταίες εξελίξεις της οστεοαρθρίτιδας? Διαβάστε περισσότερα.